Ο τέταρτος και τελευταίος πυλώνας της αυτοάμυνας είναι οι μαχητικές ικανότητες. Είναι δηλαδή οι ικανότητες εκείνες οι οποίες θα μας βοηθήσουν να ανταπεξέλθουμε, να υπερισχύσουμε ενάντια σε έναν αντίπαλο κατά τη διάρκεια της συμπλοκής, ο οποίος φυσικά αντιστέκεται. Δεν μιλάμε μόνο για σωματικές, αλλά και για πνευματικές ικανότητες. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να αναπτύξουμε αυτές τις ικανότητες, ένας εκ των οποίων είναι οι ειδικά σχεδιασμένες ασκήσεις ανάπτυξης μαχητικών δεξιοτήτων και επιθετικότητας. Άλλο ένα ανεκτήμητο εργαλείο στο οπλοστάσιό μας κατά την προπόνηση είναι η άοπλη μάχη. Με άλλα λόγια, το sparring, το οποίο από τη στιγμή που θέλουμε να μιλάμε για ολοκληρωμένη αυτοάμυνα πρέπει να δουλεύετε τόσο από όρθια θέση όσο και από θέσεις εδάφους. Έχει ακουστεί πολύ η άποψη του ότι δεν χρειαζόμαστε το sparring από τη στιγμή που αν συμβεί κάτι στην πραγματικότητα μπορούμε απλά να χτυπήσουμε ένα ευαίσθητο σημείο, για παράδειγμα να αλλακτήσουμε τα γεννητικά όργανα και να φύγουμε τρέχοντας. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Τα βρώμικα χτυπήματα είναι και πρέπει να είναι μέρος της αυτοάμυνας, διότι μπορούν πολλές φορές να μας βγάλουν από δύσκολες θέσεις. Αλλά δεν υπάρχει καμία εγγύηση ότι αυτά πάντα θα δουλεύουν. Οι τεχνικές αυτοάμυνας είναι συγκεκριμένες μεμονωμένες λύσεις απέναντι σε συγκεκριμένα προβλήματα, οι οποίες έχουν σχεδιαστεί για να μας διδάξουν πώς θα προσεγγίσουμε αυτό το πρόβλημα. Αποτελούν όμως στιγμιότυπα της μάχης. Δεν είναι μία ολοκληρωμένη μάχη. Εάν λοιπόν δεν εκπαιδεύομαι ενάντια σε έναν αντίπαλο που αντιστέκεται, δεν μπορώ να γνωρίζω και αν είμαι ικανός να εφαρμόσω τις τεχνικές που έχω μάθει σε ρεαλιστικές συνθήκες. Η μάχη είναι μία δυναμική κατάσταση. Δεν είναι στατική. Και πρέπει να μάθουμε να την αντιμετωπίζουμε έτσι. Η τεχνική και οι μαχητικές ικανότητες είναι δύο έννοιες που η μία συμπληρώνει την άλλη. Έχουν συμβιωτική σχέση. Δεν μπορεί να υπάρχει η μία χωρίς την άλλη. Το sparring μας βοηθά να λειτουργούμε καλύτερα υπό πίεση. Βοηθά επίσης την καλύτερη κατανόηση των χρόνων, του timing και των αποστάσεων κατά τη χρήση των αμυντικών και επιθετικών εργαλείων μας. Είναι διαφορετικό να κάνουμε επιθέσεις ενάντια σε έναν σταθερό στόχο, ο οποίος συνεργάζεται, και είναι διαφορετικό να προσπαθούμε να χτυπήσουμε έναν απρόβλεπτο συνεχώς κινούμενο στόχο. Βοηθά επίσης πάρα πολύ στην καλύτερη πρόγνωση των κινήσεων του αντιπάλου. Όσο περισσότερο εκτίθεμαι στο sparring, τόσο καλύτερος γίνομαι στο να διαβάζω τον αντίπαλο και το τι πρόκειται αυτός να κάνει. Επίσης, βοηθά στην ικανότητα απορρόφησης των χτυπημάτων, διότι στην πραγματική ζωή είναι σχεδόν αδύνατο, εάν μπλέξουμε σε μια πολύ βίαιη συμπλοκή, να μην δεχτούμε έστω μερικά χτυπήματα. Και όταν έρθει αυτή η ώρα, πρέπει να έχουμε νιώσει από την προπόνηση πώς είναι αυτό το σοκ και να έχουμε την ικανότητα να το ξεπεράσουμε και να ανταπεξέλθουμε. Βοηθά επίσης και στην πνευματική ετοιμότητα. Η νοοτροπία του μυαλού μας, το mindset, η θέληση για επιβίωση και η συμπεριφορά μας, το attitude που έχουμε απέναντι στον επιτιθέμενο, μπορούν να κάνουν τη διαφορά μέσα σε μία μάχη. Και αυτές οι ικανότητες αναπτύσσονται μέσα από τη συνεχή έκθεση σε αυτήν. Όλη αυτή η διαδικασία φυσικά, κατά την προπόνηση, πρέπει να γίνεται σταδιακά, η δυσκολία να αυξάνεται σταδιακά και να λαμβάνονται όλα τα απαραίτητα μέτρα τόσο από μεριάς του προπονητή όσο και από μεριάς προστατευτικού εξοπλισμού, ώστε ο ασκούμενος να είναι ασφαλής. Μέλημά μας στην προπόνηση είναι να νιώσουμε το σοκ που έρχεται μέσα από μια μάχη και όχι τις σωματικές βλάβες που μπορεί να επιφέρει αυτή. Στην αυτοάμυνα επίσης δίνεται μεγάλη έμφαση στην χρήση καθημερινών αντικειμένων για την αυτοπροστασία μας. Εάν μπορεί κανείς να οπλιστεί με κάτι, να πιάσει στα χέρια του ένα αντικείμενο το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως όπλο, θα είναι σε σαφώς καλύτερη μοίρα από το να είναι άοπλος. Άρα λοιπόν είναι καλό μέσα στην προπόνηση να κάνουμε και ένοπλο sparring. Τέλος, είναι πολύ σημαντικό να προσομοιώνουμε πραγματικά σενάρια επιθέσεων στον δρόμο, για παράδειγμα επιθέσεις από συμμορίες, ένοπλες απειλές για ληστεία και ούτω καθεξής. Αυτά τα σενάρια θα πρέπει να δουλεύονται με τη λογική του sparring, δηλαδή οι επιτιθέμενοι φορώντας πλήρη προστατευτικό εξοπλισμό να αντιστέκονται και να μην βοηθούν τον αμυνόμενο να εκτελέσει σωστά την τεχνική του. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αξιολογήσουμε σωστότερα πόσο καλά λειτουργεί μια τεχνική σε ρεαλιστικές συνθήκες. Συνοψίζοντας, οι 4 πυλώνες της αυτοάμυνας είναι η τεχνική, η τακτική, η φυσική κατάσταση και οι μαχητικές ικανότητες. Προσπάθησε να αναγνωρίσεις πού βρίσκονται οι δικές σου αδυναμίες, ώστε να τις δουλέψεις και να θωρακίσεις την πανοπλία σου. Και να θυμάσαι ότι η γνώση και η δύναμη συνδυασμένες είναι ένα πανίσχυρο όπλο.